Καλησπέρα σας. Αυτό το κανάλι στο YouTube το έφτιαξα πριν 12 χρόνια, το 2012. Οι δουλειές, η καθημερινότητα, άλλες προτεραιότητες δεν το λειτουργήσα ποτέ. Τώρα, λίγο η κρίση, λίγο η καραντίνα, λίγο απ' όλα, αποφάσισα να το ενεργοποιήσω. Αποφάσισα σε τακτικά χρονικά διαστήματα να μοιράζομαι μαζί σας πράγματα που χρόνια συσσωρεύω στη σκέψη μου, στη μνήμη μου, στις αναμνήσεις μου, στις θύμησες, σε ό,τι με διαμόρφωσε και συνεχίζει να με διαμορφώνει. Ελπίζω να είναι μια πορεία που θα έχει ενδιαφέρον για σας. Εγώ θα προσπαθήσω όσο μπορώ να σας μεταφέρω πράγματα που έχω στο μυαλό μου, πράγματα που βιώνω, πράγματα που έμαθα, πράγματα που δεν έμαθα και με προβληματίζουν ιδιαίτερα. Πολύ περισσότερο όμως να μοιραστώ μαζί σας κάποιες στιγμές μιας πορείας, η οποία όπως όλες τις πορείες είχε τα πάνω της, είχε τα κάτω της, είχε μαγικές στιγμές, είχε άσχημες στιγμές, περιείχε τα πάντα σχετικά. Είναι μια καινούργια σκέψη και προσπάθεια για να μιλάμε, να μοιραζόμαστε πράγματα. Ελπίζω να έχει ενδιαφέρον για σας.